Φέτο. Θα γαμηθεί. Ρίχτω μετά, ανεβεί να μετά. Λοιπόν, κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Βλέπετε και κάτω. Λοιπόν, δείτε. Μην το ρίξω. Δεν έσπασε. Α, έσπασε. Πέτα τα δύο κομματάκια. Πάει τώρα εδώ. Βλάκα. Σόνι, έρχεται. Το ξέρεις πως τραβάμε ανάποδα. Ναι. Να πετάξει και το δικό σου. Όχι ρε μαλάκα. Χαλάρω το δικό μου. Άμα χαλάσει, τότε θα το πετάξουμε. Άμα δεν χαλάσει, Ρε βλάκα, πέτα πιο ψηλά. πάει να κάνει. Ψηλά! Shit, man. Λοιπόν, αυτό εδώ, κοιτάξτε τώρα. Τίποτα. Βλέπετε, κοιτάξτε το Δημήτρη κεφάλι. Περίμενε λίγο να κάνω μια γεια. Γεια. Ορίστε, γενιά τι έγινε. Έλα πέτα! Ναι. Ναι, πολύ καλό. Φέρε! Φέρε! Καμίσου! Το εκτυπωτής μου! Έλα. Πάμε! Και τα δύο! Μπαταρία! Όχι, έπεσε το καπάκι του. Περίμενα βάλω την μπαταρία του. Περίμενε! Έλα. Προς το παρόν δεν είναι χωρίς καπάκι. Τώρα θα το πετάξουμε με καπάκι. Λοιπόν, έτοιμοι. Ρύψη πρώτου κινητού. Φύγαμε. Το βάλες. Και φεύγει και η τρίτη. Χέστη, πέτα πάνω. Εγώ. Ρε νουμπάκο, δεν έχεις δύναμη πια. Έχω. Εσύ το κάνεις. Έλεος, θα φύγει το δικό σου κινητό τώρα. Ρε, έλα. Προσπαθήσε και εδώ μόνο. Το πετάξω. Όχι ρε μαλάκα, έλα είναι. Έλα! Τι σου απειλώ. Φτιάχνουμε, βάζουμε και το καπάκι για να είναι τέλειο. Το κόμπο έγινε. Να, εντάξει. This is Greece. This Greek people. Μαλάκα! Μαλάκα, τελειώνει γεριά. Φέρε! Πέτα! Έλα ρε μαλάκα! Έλεος ρε μαλάκα! Ρε μαλάκα νούπομαν! Για νούπομαν. Ωραία, πέτα όλα όσα είναι κάτω, τα θέλω. Καμούτο! Μα δεν το κάνεις ρε. Μας θέλω! Περίμενε.